Γεια σας παιδιά, σήμερα θα αρχίσω μια καινούργια σειρά. Θα αρχίσω το 10 είδη. Τώρα θα κάνω το 10 είδη μαθητών. Ελπίζω να σας αρέσει. Γράψτε μου κάτω στα comments. Ο γλύφτης. Ανοίξτε στη σελίδα 88. Κύριε. Ναι. Καινούργια παπούτσια είναι αυτά, πολύ ωραία. Ναι, ευχαριστώ. Κουρευτήκατε. Ναι. Ναι, πολύ όμορφος. Ευχαριστώ. Εσύ θα κάνεις 2 ώρα γυμναστική. Ο βλάκας. Σάρπελ, μπορείς να μου πεις πόσα κάνουν 6x2? 21. Όχι. Άρη. 12. Μπράβο. Ο αργοπορημένος. 3. Γιατί άργησες? Πήξε να έχει μια καλή δικαιολογία αυτή τη φορά. Κύριε, η μητέρα μου φλάκαρε. Ανακαλύψαμε πως η γιαγιά μου είχε Αλτσχάιμερ. Ο πατέρας μου επίσης φλάκαρε. Αυτές τις δικαιολογίες να τις λες αλλού. Έξω από την τάξη τώρα. Ο απουσίας. Γιατί άργησες? 1 λεπτό άργησα. Απουσία, έξω από την τάξη. Απουσία. Απουσία, αποβάλλεσαι από το σχολείο, έξω. Κουλ. Ανοίξτε τα ελληνικά σας στη σελίδα 53. Δάσκαλε, γιόλο σουάκ. Αυτό το τραγούδι που ακούω πολύ γιόλο. Να το ακούσεις και εσύ γιόλο σουάκ. Προβληματικός ο κόσμος. Ο υπναράς. 3. Τι κάνεις ρε εσύ? Κοιμήθηκε. Ο Νταΐς. Έξω από την τάξη. Έτσι σου μάθανε οι γονείς σου. Ο πρίχτης. 3. Έχει πένα. Έχεις μολύβι. Έχεις ρίγα. Τώρα δίνεις τα βιβλία σου να την γράψει ο καπιταλιστής. Τι κάνετε εκεί? Σταματήστε τώρα. Σταμάτα να ενοχλάς το διπλανό σου, κύριε Σάρπελ. Ο αδιάφορος. 3. Ρε σου, πόσα ρε το μάτς του μπάσκετ ρε. Δέρνουμε ωραία. Ο τελευταίος και νομίζω ο αγαπημένος σας, ο Σπασίκλας. Σάρπελ μου. Ναι. 2x4. 8. 2x6. 12. 2x8. 16. Μπράβο Σάρπελ μου, θα πετύχεις στο μέλλον. Αν σας άρεσε το βίντεο, σας παρακαλώ κάνετε ένα like, ένα subscribe και γράψτε μου κάτω στα comment. Bye.